Μάθημα 1. Περιπέτειες βιβλιοπωλείου. Αυτό είναι υπέροχο. Συχνά βρίσκω μια καλή επιλογή από βιβλιοπωλεία στην περιοχή. Πραγματικά, μου αρέσει να επισκέπτομαι βιβλιοπωλεία. Τι ψάχνετε συνήθως? Μου αρέσει η περιήγηση τόσο για κλασικά μυθιστορήματα, όσο και για νέες κυκλοφορίες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να ανακαλύπτω κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Ναι. Μερικές φορές μπορείς να βρεις βιβλία που είναι δύσκολο να τα βρεις αλλού. Απολύτως. Προτιμάτε τις αγορές σας στο κατάστημα ή στο διαδίκτυο? Μου αρέσει η ατμόσφαιρα της περιήγησης στο κατάστημα, αλλά το διαδικτυακό είναι βολικό. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές και για τις δύο εμπειρίες. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να εξερευνήσουμε μαζί μερικά τοπικά βιβλιοπωλεία. Μάθημα 2. Βασικά στοιχεία για την παραλία. Ας πάρουμε μερικές πετσέτες θαλάσσης και μια ομπρέλα θαλάσσης. Τέλειος. Αυτά είναι απαραίτητα για μια διασκεδαστική μέρα στην παραλία. Ναι, και πρέπει να φέρουμε και αντιλιακό για να προστατεύσουμε το δέρμα μας. Απολύτως. Είναι πολύ σημαντικό να παραμένετε ασφαλείς στον ήλιο. Τι άλλο πιστεύετε ότι χρειαζόμαστε για την ημέρα της παραλίας μας? Τα σνακ και τα ποτά θα ήταν επίσης υπέροχα. Καλή σκέψη. Η ενυδάτωση είναι το κλειδί, ειδικά στη ζέστη. Ναι, και μερικά ελαφριά αναψυκτικά θα κρατήσουν την ενέργειά μας. Ανυπομονώ για την παραλία μας. Μάθημα 3. Ικανότητες φωτογραφίας. Η λήψη ευκρινών και σταθερών λήψεων είναι απαραίτητη για εξαιρετικές φωτογραφίες. Απολύτως. Ποιες τεχνικές χρησιμοποιείτε για να το διασφαλίσετε? Συνιστώ πάντα να χρησιμοποιείτε τρίποδο για σταθερότητα. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Βοηθά σίγουρα στην αποφυγή της ταμπάδας. Ναι, και η προσαρμογή της ταχύτητας κλίστρου μπορεί επίσης να κάνει μεγάλη διαφορά. Το έχω ακούσει. Είναι συναρπαστικό πως οι ρυθμίσεις επηρεάζουν το αποτέλεσμα. Ακριβώς. Οι διαφορετικές συνθήκες φωτισμού απαιτούν διαφορετικές ρυθμίσεις. Τι γίνεται με τη σύνθεση, έχετε κάποιες συμβουλές γι' αυτό? Ναι. Το σωστό καδράρισμα του θέματος μπορεί να βελτιώσει τη συνολική λήψη. Μάθημα 4. Λίστα αγορών παντοπωλείου. Ας πάρουμε λίγο τυρί, γιαούρτι και ντομάτες για το γεύμα μας. Καλό ακούγεται. Μπορούμε να φτιάξουμε μια νόστιμη σαλάτα με αυτά. Ναι. Και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε το χαρτί υγείας. Είναι απαραίτητο. Απολύτως. Είναι πάντα καλό να έχετε πολλά στη διάθεσή σας. Χρειαζόμαστε κάτι άλλο για τη μαγειρική μας περιπέτεια. Ίσως λίγο ψωμί για σάντουιτς. Φοβερή ιδέα. Αυτό θα κλείσει τέλεια το πικνίκ μας. Ναι, και πρέπει να πάρουμε μερικά φρούτα για επιδόρπιο. Λατρεύω τα φρούτα. Θα είναι δροσιστικό μετά το γεύμα μας. Μάθημα 5. Σημαντικά σημεία συμβολέου. Πες μου τα πάντα. Σίγουρος. Θα μοιραστώ μαζί σας όλα τα highlights. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποια είναι τα βασικά σημεία? Λοιπόν, συμφωνήσαμε για τους όρους πληρωμής και το χρονοδιάγραμμα του έργου. Καλώς. Αυτά είναι ζωτική σημασίας για να διατηρούνται τα πάντα σε καλό δρόμο.
Ακριβώς. Συζητήσαμε επίσης τα παραδοτέα και τις προσδοκίες. Αυτό είναι σημαντικό. Βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων αργότερα. Ναι, η σαφήνεια είναι το κλειδί σε κάθε σύμβαση. Υπάρχουν άλλες λεπτομέρειες που πρέπει να εξετάσουμε. Μάθημα 6. Ακολουθώντας τις ρουτίνες. Ακολουθείτε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα ή βίντεο για τις προπονήσεις σας. Συνήθως ακολουθώ ένα βίντεο YouTube ή μια εφαρμογή που με καθοδηγεί στις ασκήσεις. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Ποια κανάλια προτείνετε? Μου αρέσει να παρακολουθώ κανάλια γυμναστικής που επικεντρώνονται σε διαφορετικά στυλ προπόνησης. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η ποικιλία κρατά τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ακριβώς. Με εμποδίζει να βαρεθώ τη ρουτίνα μου. Επιπλέον, η ύπαρξη ενός οπτικού οδηγού μπορεί να είναι πραγματικά χρήσιμη. Στα σίγουρα. Με βοηθά να διατηρώ τη σωστή φόρμα κατά τη διάρκεια των ασκήσεων. Πρέπει να αρχίσω να παρακολουθώ και μερικά βίντεο. Μάθημα 7. Ψώνια παντοπολίου. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια συγκεκριμένα είδη αγοράσατε σήμερα? Πήρα μερικά μήλα, μπανάνες και καρότα. Ωραίες επιλογές. Αυτά είναι υγιεινά σνακ. Ναι, προσπαθώ να διατηρώ το ψυγείο μου γεμάτο με φρέσκα προϊόντα. Αυτό είναι έξυπνο. Ενθαρρύνει πιο υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Ακριβώς. Επιπλέον, μου αρέσει να φτιάχνω σμούδις με αυτά τα φρούτα. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε κάποια αγαπημένη συνταγή για σμούδι? Συνήθως ανακατεύω τις μπανάνες με γιαούρτι και λίγο χυμό πορτοκαλιού. Μίμη. Θα πρέπει να δοκιμάσω αυτόν τον συνδυασμό. Μάθημα 8. Προγραμματισμός. Ναι, το έχω σκεφτεί. Φαίνεται πιο βολικό, ειδικά με το Ευελιξία που προσφέρει, σωστά. ακριβώς. Ύπαρξη επιλογών κάνει τη ζωή πολύ πιο εύκολη. Ναι. Εκτιμώ το ότι μπορώ να επιλέγω πώς θέλω να προσεγγίσω τις εργασίες μου. Πιστεύετε ότι βοηθά στην παραγωγικότητα? Οριστικά. Μου επιτρέπει να προσαρμόσω το πρόγραμμά μου όπως χρειάζεται. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Ναι, και μειώνει το άγχος όταν προκύπτουν απροσδόκητες καταστάσεις. Είμαι υπέρ της έβρεσης τρόπων για να κάνω τη ζωή πιο εύκολη. Μάθημα 9. Προσβασιμότητα γλώσσας. Το δίγλωσσο προσωπικό μας είναι εδώ για να διασφαλίσει ότι η γλώσσα δεν αποτελεί εμπόδιο για τους επισκέπτες μας. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι σημαντικό να νιώθουν όλοι ευπρόσδεκτοι. Απολύτως. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για την παροχή εξαιρετικών υπηρεσιών. Ναι, και συμβάλλει στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης με επισκέπτες από διαφορετικά υπόβαθρα. Δικαίωμα. Είναι εκπληκτικό πως η γλώσσα μπορεί να συνδέει τους ανθρώπους. Ακριβώς. Νομίζω ότι βελτιώνει τη συνολική εμπειρία για τους επισκέπτες. Συμφωνώ. Δείχνει ότι εκτιμούμε τη διαφορετικότητα και τη συμμετοχή. Ναι, και κάνει την κοινότητά μας πιο δυνατή.
Μου αρέσει που δεσμευόμαστε να σπάσουμε τα γλωσσικά εμπόδια. Μάθημα 10. Περιπέτειες στο Φαράγγι. Οι τουρίστες μπορούν να κάνουν βόλτα στα στενά μονοπάτια μέχρι τον πυθμένα της κοιλάδας με μουλάρια. Ακούγεται σαν μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Ναι. Στη μία πλευρά βρίσκεται ο βραχώδης τοίχος του Φαραγγιού, που κόβει την ανάσα. Μπορώ να φανταστώ. Η θέα πρέπει να είναι απίστευτη από εκεί κάτω. Απολύτως. Είναι ένας μοναδικός τρόπος για να εξερευνήσετε το τοπίο. Λατρεύω το πως η φύση προσφέρει τέτοιες περιπετειώδεις δραστηριότητες. Ναι, και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εκτιμήσετε την ομορφιά του περιβάλλοντος. Θα ήθελα να το δοκιμάσω κάποια μέρα. Κι εγώ. Θα ήταν μια αξέχαστη περιπέτεια. Μάθημα 11. Περιβαλλοντικές ανησυχίες. Διαφορετικά, οι εξελισσόμενες μορφές ζωής θα πεθάνουν. Αυτό είναι μια σοβαρή ανησυχία. Υπογραμμίζει τη σημασία της διατήρησης. Ναι, η ποσότητα του νερού, της θερμότητας και των διάφορων πόρων είναι κρίσιμα για την επιβίωση. Ακριβώς. Πρέπει να προσέχουμε τις επιπτώσεις μας στο περιβάλλον. Νομίζω ότι η εκπαίδευση παίζει ζωτικό ρόλο στην ευαισθητοποίηση. Απολύτως. Η διδασκαλία των άλλων σχετικά με τη βιωσιμότητα είναι απαραίτητη. Όλοι μπορούμε να κάνουμε αυτό που μπορούμε για να προστατεύσουμε τον πλανήτη μας. Ναι, κάθε μικρή ενέργεια μετράει και αθροίζεται με την πάροδο του χρόνου. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να αποκτήσουν περιβαλλοντική συνείδηση. Μάθημα 12. Ιστορικά γεγονότα. Μία άλλη τέτοια σύμβαση πραγματοποιήθηκε με επιτυχία στο Παρίσι. Πραγματικά, ποια ήταν η φύση αυτής της σύμβασης? Το θύμα ήταν ο ακίνδυνος και ηλικιωμένος πρώην πρωθυπουργός. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι συνέβη κατά τη διάρκεια αυτής της εκδήλωσης? Τράβηξε πολύ προσοχή και έθεσε ερωτήματα σχετικά με την ηθική. Μπορώ να φανταστώ. Τέτοια γεγονότα μπορεί να έχουν σημαντικές πολιτικές επιπτώσεις. Ναι, είναι συναρπαστικό πως η ιστορία μπορεί να διαμορφώσει την επικαιρότητα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από αυτά τα γεγονότα του παρελθόντος. Συμφωνώ. Η ιστορία επαναλαμβάνεται συχνά αν δεν είμαστε προσεκτικοί. Μάθημα 13. Προγράμματα πληρωμών. Συνήθως λειτουργούμε με πρόγραμμα πληρωμών 45 ημερών. Μπορούμε να το προσαρμόσουμε ανάλογα. Ναι, μπορούμε σίγουρα να συζητήσουμε εναλλακτικές εάν χρειαστεί. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Η ευελιξία μπορεί να διευκολύνει τον οικονομικό προγραμματισμό. Απολύτως. Είναι σημαντικό και τα δύο μέρη να είναι άνετα. Ναι, και οι σαφείς συμφωνίες μπορούν να αποτρέψουν παρεξηγήσεις αργότερα. Νομίζω ότι πρέπει να περιγράψουμε τα πάντα γραπτώς. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η τεκμηρίωση μας κρατάει υπόλογους. Ας οριστικοποιήσουμε αυτές τις λεπτομέρειες σύντομα. Μάθημα 14. Πόζες γιόγκα. Ας εξασκηθούμε σε μερικές τάσεις όπως ο γόρι αρτού. Είναι απλές και αποτελεσματικές. Απολύτως. Λατρεύω το πόσο προσιτή μπορεί να είναι η γιόγκα για όλους. Μεγάλος. Υπάρχουν άλλες ασκήσεις που πρέπει να συμπεριλάβω? Ναι,
Μερικές απαλές διατάσεις θα ήταν τέλειες για προθέρμανση. Καλό ακούγεται. Η προθέρμανση είναι το κλειδί για την πρόληψη τραυματισμών. Ακριβώς. Επιπλέον, μας βοηθά να συγκεντρωθούμε και να χαλαρώσουμε το μυαλό μας. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που θα τα ενσωματώσω στη ρουτίνα μας. Και εγώ. Ας το κάνουμε τακτική πρακτική. Ανυπομονώ να δω πώς βελτιωνόμαστε με τον καιρό. Μάθημα 15. Συγγραφή τραγουδιών και επιτυχίες. Λοιπόν, πες μου για τον τραγουδοποιό. Ποια είναι η ιστορία? Αυτό ήταν ένα πρόβλημα για τον Φώστερ. Το πρώτο του τραγούδι ήταν το «Ω Σουζάνα». Αυτό είναι ένα κλασικό. Ποιες προκλήσεις αντιμετώπισε? Πάλεψε να κερδίσει την αναγνώριση αρχικά, παρά τη δημοτικότητα του τραγουδιού. Αυτό ακούγεται σκληρό. Πώς ξεπέρασε τελικά αυτές τις προκλήσεις? Συνέχισε να γράφει και να ερμηνεύει, κάτι που το βοήθησε να αποκτήσει οπαδούς. Η επιμονή είναι το κλειδί στη μουσική βιομηχανία. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις πώς αποδίδει η αποφασιστικότητα. Θα ήθελα να ακούσω περισσότερα για το ταξίδι του. Μάθημα 16. Προτιμήσεις αγορών. Ναι, βρήκα μερικές καλές επιλογές. Τι ακριβώς ψάχνεις? Προσπαθώ να βρω ένα νέο ζευγάρι παπούτσια, κατά προτίμηση κάτι άνετο. Αυτό είναι έξυπνο. Ψάχνετε για κάτι συγκεκριμένο, όπως παπούτσια για τρέξιμο. Ναι, θα ήθελα ένα ζευγάρι που είναι καλό για περπάτημα και χαλαρές εξόδους. Μεγάλος. Υπάρχουν τόσες πολλές μάρκες εκεί έξω. Ξέρω. Συνήθως ελέγχω τις κριτικές πριν πάρω μια απόφαση. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Βοηθά να εξασφαλίσετε ότι λαμβάνετε ποιότητα. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα διαρκέσουν πολύ. Ας δούμε μερικά καταστήματα μαζί. Μάθημα 17. Προσαρμογή και άνεση. Είναι υπέροχο να βλέπεις πόσο άνετα είναι στο νέο του περιβάλλον. Ναι, η προσαρμογή σε ένα νέο μέρος μπορεί να είναι δύσκολη. Απολύτως. Πρέπει να είσαι πρόθυμος να μάθεις νέα έθιμα και μια νέα γλώσσα. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί πραγματικά να εμπλουτίσει την εμπειρία σας. Ναι, βοηθά επίσης στο να κάνετε νέους φίλους. Ακριβώς. Η κατανόηση της κουλτούρας βοηθά στην άρση των φραγμών. Θαυμάζω αυτούς που κάνουν το βήμα και μετακομίζουν στο εξωτερικό. Και εγώ. Χρειάζεται θάρρος για να βγεις από τη ζώνη άνεσή σου. Είναι ικανοποιητικό όταν αγκαλιάζεις την αλλαγή. Μάθημα 18. Έβρεση συμφωνιών. Θεωρώ ότι τα ταξί είναι αρκετά ακριβά σε σύγκριση με τις επιλογές κοινής χρήσης. Αυτό είναι αλήθεια. Το EasyChange μπορεί να είναι πολύ πιο οικονομικό. Ναι, και μπορείτε συχνά να δείτε τον εκτιμόμενο ναύλο πριν κάνετε κράτηση. Ακριβώς. Σας βοηθά να προγραμματίσετε καλύτερα τα έξοδα ταξιδιού σας. Χρησιμοποιείτε συγκεκριμένες εφαρμογές για κοινή χρήση διαδρομής. Συνήθως χρησιμοποιώ Uber ή Lyft. Είναι αρκετά αξιόπιστα. Το ίδιο και εδώ. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές στα χέρια σου. Ναι,
και μπορείτε να επιλέξετε διαφορετικούς τύπους βόλτων με βάση τις ανάγκες σας. Εκτιμώ αυτή την ευελιξία. Κάνει το ταξίδι πιο εύκολο. Μάθημα 19. Κάνοντας διαλύματα. Έχετε σκεφτεί να κάνετε διαλύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας? Απολύτως. Τα μικρά διαλύματα με βοηθούν να επαναφορτίσω την ενέργειά μου. Θεωρώ ότι βελτιώνει και την εστίασή μου. Ναι. Η απομάκρυνση από τη δουλειά για λίγα λεπτά μπορεί να καθαρίσει το μυαλό σας. Ακριβώς. Κάνω συχνά μια βόλτα ή κάνω κάποιες διατάσεις. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η κίνηση βοηθά να ανανεώσετε το σώμα και το μυαλό σας. Ναι, και είναι ωραίο να αφιερώνεις μια στιγμή για να αναπνεύσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της παραγωγικότητας. Ας κάνουμε συνήθεια να υπενθυμίζουμε ο ένας τον άλλο να κάνει αυτά τα διαλύματα. Μάθημα 20. Μαρτυρία για τα βάσανα. Οι εθελοντές είναι μάρτυρες που λένε στον κόσμο για τη σκληρότητα που συμβαίνει. Είναι απίστευτα σημαντική δουλειά. Φέρνουν επίγνωση σε κρίσιμα ζητήματα. Ναι, και οι ιστορίες τους μπορούν να εμπνεύσουν δράση και υποστήριξη. Απολύτως. Είναι ζωτική σημασία για τους ανθρώπους να κατανοήσουν την πραγματικότητα αυτών των καταστάσεων. Θαυμάζω τη γενναιότητά τους στο να μοιράζονται τέτοιες δύσκολες εμπειρίες. Κι εγώ. Χρειάζεται πολύ θάρρος για να μιλήσεις. Οι προσπάθειές τους μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική αλλαγή στην κοινωνία. Ναι, και ενθαρρύνει και άλλους να εμπλακούν επίσης. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να αναγνωρίσουν τη σημασία της δουλειάς τους. Μάθημα 21. Παροχές και προτιμήσεις. Όταν ψάχνετε για ένα μέρος, ποιες είναι οι ανέσεις που πρέπει να έχετε για εσάς? Εξαρτάται από τις προτιμήσεις σας. Συνήθως θέλω μια καλή κουζίνα και εγκαταστάσεις πλυντηρίου. Αυτά είναι απαραίτητα. Δίνω επίσης προτεραιότητα σε ένα άνετο σαλόνι. Ναι. Είναι σημαντικό να αισθάνεστε χαλαροί στον δικό σας χώρο. Προτιμάτε γυμναστήριο ή πισίνα στο συγκρότημα διαμερισμάτων σας? Ένα γυμναστήριο θα ήταν εξαιρετικό για ευκολία, αλλά μια πισίνα είναι ωραία για χαλάρωση. Συμφωνώ. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση της σωστής ισορροπίας των ανέσεων. Ακριβώς. Αξίζει να σκεφτείτε τι θα βελτιώσει τον τρόπο ζωής σας. Ας εξερευνήσουμε μερικές επιλογές μαζί. Μάθημα 22. Ιστορικό πλαίσιο. Ο Φλέτσαρ Κρίστιαν ταξίδεψε πίσω στην Ταϊτή, τελικά. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό μέρος της ιστορίας. Τι έγινε μετά από αυτό? Θα έπλεε το Bounty στα κατοίκητα νησιά Πίτκερν. Ουάου, αυτό πρέπει να ήταν ένα τολμηρό ταξίδι. Ναι, ήταν ένα σημαντικό βήμα για τη δημιουργία μιας νέας ζωής. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις προκλήσεις που αντιμετώπισα στο δρόμο. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως τέτοια γεγονότα διαμορφώνουν την ιστορία. Ναι, αυτές οι επιλογές μπορούν να οδηγήσουν σε δραματικές αλλαγές στην κοινωνία. Θα ήθελα να μάθω περισσότερα για τις εμπειρίες τους. Μάθημα 23. Μαγειρικές εκδηλώσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω τα σπιτικά πιάτα όλων στο Potluck. Αυτό ακούγεται υπέροχο.
Είναι μια ευκαιρία να καλλιεργηθεί το πνεύμα της κοινότητας. Ναι, η κοινή χρήση φαγητού φέρνει πάντα τους ανθρώπους κοντά. Απολύτως. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικές συνταγές από διάφορες κουλτούρες. Κι εγώ. Είναι σαν μια γαστρονομική περιπέτεια. Τι πιάτο σκοπεύετε να φέρετε? Σκέφτομαι να φτιάξω μια σαλάτα ζυμαρικών. Είναι ένα πλήθος ευχάριστο. Ακούγεται νόστιμο. Θα φέρω το διάσημο γλυκό μου. Τέλειος. Ανυπομονώ να το γευτώ. Μάθημα 24. Ιστορικός αντίκτυπος. Γνωρίζατε ότι οι κατακτητές κατέστρεψαν τους μεγάλους Ινδικούς πολιτισμούς της Αμερικής? Ναι, είναι ένα τραγικό κομμάτι της ιστορίας. Ολόκληρες πόλεις και χωριά είχαν καταστραφεί. Είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι την απώλεια πολιτισμού και ζώων. Απολύτως. Πολλοί από αυτούς τους πολιτισμούς είχαν πλούσιες παραδόσεις και γνώσεις. Αναρωτιέμαι πόσο διαφορετικά μπορεί να ήταν τα πράγματα αν είχαν επιβιώσει. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα σκέψη. Η συνεισφορά τους στην κοινωνία ήταν ανεκτήμητη. Ναι, και η κατανόηση αυτής της ιστορίας είναι ζωτικής σημασίας για την αναγνώριση των αδικιών του παρελθόντος. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από την ιστορία για να αποφεύγουμε την επανάληψη λαθών. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε για αυτά τα ζητήματα. Μάθημα 25. Ψώνια Παντοπολίου. Μόλις άρπαξα λίγο γάλα από το τμήμα γαλακτοκομικών. Κατάλαβα. Πρέπει να πάρουμε μερικά σνακ για αργότερα. Ναι, ακούγεται καλή ιδέα. Τι έχετε στο μυαλό σας? Ίσως μερικά πατατάκια ή popcorn για μια βραδιά κινηματογράφου. Υπέροχες επιλογές. Μου αρέσει να τρώω σνακ ενώ παρακολουθώ ταινίες. Κι εγώ. Κάνει την εμπειρία πολύ πιο ευχάριστη. Πρέπει να εξετάσουμε και κάποιες πιο υγιεινές επιλογές. Απολύτως. Τι θα λέγατε για μερικούς ξηρούς καρπούς ή μπάρες γκρανόουλα? Τέλειος. Ας τα προσθέσουμε στο καλάθι μας. Μάθημα 26. Συνεργασία. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε μια ευεργετική λύση για αυτό το ζήτημα. Συμφωνώ. Θα το δουλέψουμε μαζί για να διασφαλίσουμε ότι είναι αποτελεσματικό. Τέλειος. Ποια βήματα πρέπει να κάνουμε πρώτα? Ας συγκεντρώσουμε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για να αναλύσουμε την κατάσταση. Καλό ακούγεται. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τα σχόλια όλων. Ναι, αυτό θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε διαφορετικές προοπτικές. Σύμφωνος. Μόλις έχουμε τα πάντα, ας προγραμματίσουμε μια άλλη συνάντηση για να το συζητήσουμε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ για την πρόοδό μας. Κι εγώ. Μαζί, μπορούμε να βρούμε τον καλύτερο δρόμο προς τα εμπρός. Μάθημα 27. Πρωινές ρουτίνες. Πρέπει να ντυθώ για την ημέρα. Πάντα ξεχνάω να στρώνω το κρεβάτι μου. Αυτό συμβαίνει και σε μένα μερικές φορές. Είναι τόσο απλό έργο. Ναι, αλλά κάνει το δωμάτιο να φαίνεται πολύ πιο τακτοποιημένο. Ακριβώς. Πάντα νιώθω πιο οργανωμένη όταν στρώνεται το κρεβάτι μου. Το ίδιο και εδώ.
Δίνει θετικό τόνο για την επόμενη μέρα. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλον να στρώνουμε τα κρεβάτια μας το πρωί. Φοβερή ιδέα. Οι μικρές συνήθειες μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτό επηρεάζει τα πρωινά μας. Μάθημα 28. Σχέδια για μήνα του μέλιτος. Για το μήνα του μέλιτος, τι γαμήλιο δώρο σου έκανε? 2 αεροπορικά εισιτήρια για Χαβάη. Θέλω να εξερευνήσω τα νησιά. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η Χαβάη είναι ένας τόσο όμορφος προορισμός. Ανυπομονώ να χαλαρώσω στην παραλία και να απολαύσω το τοπίο. Ναι. Έχετε προγραμματίσει συγκεκριμένες δραστηριότητες? Θέλω να κάνω κολύμβηση με αναπνευστήρα και πεζοπορία στα ηφαίστεια. Ακούγονται σαν απίστευτες περιπέτειες. Ναι, και ανυπομονώ να δοκιμάσω και την τοπική κουζίνα. Βάζω στοίχημα ότι το φαγητό θα είναι νόστιμο. Μάθημα 29. Βιαστικά πρωινά. Έτρεξα να ετοιμαστώ για δουλειά σήμερα. Όχι. Είχες χρόνο για πρωινό? Δυστυχώς, το παρέλειψα σήμερα το πρωί. Αυτό είναι σκληρό. Το πρωινό είναι τόσο σημαντικό για να ξεκινήσει σωστά η μέρα. Ξέρω. Συνήθως νιώθω περισσότερη ενέργεια μετά από ένα καλό γεύμα. Ναι, ένα γρήγορο σμούδι ή κάποιο φρούτο θα μπορούσε να ήταν μια καλή επιλογή. Οριστικά. Θα πρέπει να προγραμματίσω καλύτερα αύριο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα πρωινά μπορεί να είναι ταραχώδη, αλλά ένα καλό πρωινό βοηθά. Θα ρυθμίσω το ξυπνητήρι μου λίγο νωρίτερα την επόμενη φορά. Μάθημα 30. Περιβαλλοντικές ανησυχίες. Στην αλεία Σολομού, ζώα όπως οι αρκούδες γκρίζλι, οι άλκες και τα ελάφια βλάπτονται από τη ρύπανση. Αυτό είναι πραγματικά ανησυχητικό. Επηρεάζει ολόκληρο το οικοσύστημα. Ναι, οι βιότοποι τους καταστρέφονται, γεγονός που θέτει σε κίνδυνο την επιβίωσή τους. Είναι αποκαρδιωτικό να βλέπεις πως οι ανθρώπινες ενέργειες επηρεάζουν την άγρια ζωή. Ακριβώς. Πρέπει να υποστηρίξουμε καλύτερες περιβαλλοντικές πρακτικές. Απολύτως. Η προστασία των φυσικών πόρων είναι ζωτικής σημασίας για τις μελλοντικές γενιές. Νομίζω ότι η ευαισθητοποίηση είναι το κλειδί για την αλλαγή. Ναι, η εκπαίδευση των άλλων μπορεί να οδηγήσει σε πιο υπεύθυνες συμπεριφορές. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε τρόπους προώθησης της περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Μάθημα 31. Θετική ανατροφοδότηση. Αυτό είναι ένα καλό σημάδι. Έκαναν ερωτήσεις κατά την παρουσίαση. Ναι, είχαν μερικές ερωτήσεις που έδειχναν ότι είχαν δεσμευτεί. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Σημαίνει ότι ενδιαφέρονται για το θέμα. Ακριβώς. Οι ερωτήσεις τους ήταν οξυδερκείς και προκαλούσαν σκέψεις. Μου αρέσει όταν το κοινό συμμετέχει έτσι. Και εγώ. Κάνει τη συζήτηση πολύ πιο δυναμική. Νιώσατε σιγουριά απαντώντας τις ερωτήσεις τους? Ναι, ήμουν καλά προετοιμασμένος, κάτι που βοήθησε πολύ. Αυτό είναι υπέροχο. Ας αξιοποιήσουμε αυτή τη δυναμική για την επόμενη παρουσίασή μας. Μάθημα 32. Λαχτάρα για παγωτό. Το παγωτό με γεύση είναι πάντα απόλαυση.
Μη. Με κάνεις να πεινάω. Υπάρχει κάποια γεύση που αγαπάς? Μου αρέσει πολύ η μέντα σοκολάτας. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Αυτό είναι κλασικό. Λατρεύω τα μπισκότα και τη γκρέμα. Και οι δύο είναι νόστιμες επιλογές. Έχετε δοκιμάσει μοναδικές γεύσεις? Ναι, είχα μια φορά παγωτό λεβάντας. Ήταν εκπληκτικά καλό. Ουάου, αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Θα έπρεπε. Είναι ωραίο να πειραματίζεσαι με διαφορετικές γεύσεις. Ας προγραμματίσουμε μια έξοδο παγωτού σύντομα. Μάθημα 33. Σχέδια συναντήσεων. Θα σε συναντήσω στην είσοδο του σούπερ μάρκετ. Εντάξει. Τα λέμε εκεί στις 2 μετά μεσημβρίαν. Μεγάλος. Θα φροντίσω να είμαι στην ώρα μου. Κι εγώ. Δεν θέλω να σε κρατήσω να περιμένεις. Ας μείνουμε στο σχέδιο για να μπορέσουμε να τα κάνουμε όλα. Ναι, και μπορούμε να πιούμε έναν καφέ μετά. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα είναι ένα ωραίο διάλειμμα μετά τα ψώνια. Απολύτως. Ανυπομονώ για το απόγευμα μας. Κι εγώ. Ας την κάνουμε μια παραγωγική μέρα. Μάθημα 34. Φρέσκια παραγωγή. Μεγάλος. Θα φροντίσω να σας φέρω τα πιο φρέσκα διαθέσιμα. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μου αρέσει όταν τα προϊόντα είναι στο αποκορύφωμά τους φρεσκάδα. Ναι, πραγματικά κάνει τη διαφορά στη γεύση. Ποια φρούτα ή λαχανικά σας ενθουσιάζουν περισσότερο? Ανυπομονώ για αυτές τις ώριμες φράουλες και τα τραγανά αγκούρια. Τέλειες επιλογές. Οι φράουλες είναι εξαιρετικές και για σμούδις. Ακριβώς. Και μου αρέσει να προσθέτω αγκούρια στις σαλάτες μου. Να πιάσω και μερικά βότανα για να βελτιώσω τις γεύσεις. Ναι, σίγουρα. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να απογειώσουν οποιοδήποτε πιάτο. Θα κάνω μια λίστα, για να μην ξεχνάμε τίποτα. Μάθημα 35. Καταγραφές ταχύτητας. Περνούσαν πολύ γρήγορα μέσα από μια μεγάλη συλλογή από παγόβουνα. Αυτό ακούγεται ρυψοκίνδυνο. Προσπαθούσαν να κάνουν ρεκόρ ταχύτητας. Ναι, προσπαθούσαν να σπάσουν το ρεκόρ της ταχύτερης διάβασης. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτός είναι ένας πολύ φιλόδοξος στόχος. Είναι. Αλλά η πλοήγηση σε παγόβουνα μπορεί να είναι απίστευτα επικίνδυνη. Απολύτως. Η ασφάλεια πρέπει πάντα να είναι πρώτη, ειδικά σε ακραίες συνθήκες. Αναρωτιέμαι πώς κατάφεραν να εξισορροπήσουν την ταχύτητα με την ασφάλεια. Πρέπει να χρειάστηκε πολλή επιδεξιότητα και προσεκτικός προγραμματισμός. Οριστικά. Πρέπει να δούμε πώς προετοιμάστηκαν για αυτό το ταξίδι.